κρίμα και τα καφεδάκια, ουρανία μου, έλα πάρε το δικό σου. Να σε καλά. Να σε μωρή τη βαλίτσα, τι έχεις μέσα, λίρες έχεις. Θα σου πω. Έλα να τα πούμε, γιατί έχουμε να τα πούμε και χρόνια. Από πότε είναι? Ναι, καλά, από εκείνο το τραπέζι που έκανε η νονά μου. Τι κάνει αυτή η τρελή, τη βλέπεις καθόλου? Πώς δεν τη βλέπω? Πρώτες φίλες είμαστε, τι λες τώρα? Και να είναι καλά, αγάπη μου, στάθηκε πολύ στο διαζυγιό μου. Μα τι ήταν και αυτό τώρα, να αποφασίσεις και να χωρίσεις? Τι έγινε ξαφνικά, ασυμφωνία χαρακτήρων? Μπορείς να το πεις και έτσι. Αυτός παιδί μου ήθελε ένα χαρακτήρα 20 χρόνια νεότερό του. Α, κατάλαβα, το γνωστό σύνδρομο Κορκολής. Ακριβώς. Έπεσε ξερός με τη μικρούλα. Έπεσα κι εγώ από τα σύννεφα και άντε που λες, Ελενάκι μου, να ξεκινάω τη ζωή μου αυτό και από την αρχή. Και α, τι έγινε, μορσούντος, τουλάχιστον καμιά διατροφή? Διατροφή? Ούτε διατροφή, ούτε σκυλοτροφή. Παρουσίασε ότι η εταιρεία το έχει παθητικό και άντε που λες, τίποτα. Αχ, αγάπη μου, και έτσι πρέπει να βγω στο κουρμπέτι πίσω-πίσω. Μη μου πεις, μωρή, θα αρχίσει τις βίζες. Με τι λες τώρα, μεγάλη γυναίκα? Α, σου καλάρια σε βλέπω. Ούτε μια πλάκα δεν μπορώ να σου κάνω. Εσύ κάνε πλάκα, εγώ θα σου κάνω ασφάλεια. Τι ασφάλεια, καλέ? Ασφάλεια ζωής, Ελενίτσα. Έγινε ασφαλίστρια. Μη μου πεις ότι πρόλαβα άλλος και σε ασφάλισε. Ποιος να προλάβει, καλέ? Ποιος να προλάβει, αφού δεν έχω σάλιο. Καλά τώρα. Δεν χρειάζεται μια περιουσία. Με 200 χιλιάρικα το χρόνο θα σου κάνω εγώ μια ασφάλεια κούκλα. Και πού να τα βρω καλά τα 200 χιλιάρικα το χρόνο? Γκαρσόνα είμαι. Και έτσι όπως πάνε με την κρίση που έχουν τα μαγαζιά, αντί να μας δίνουν οι πελάτες φιλοδόρημα, θα τους δίνουμε εμείς μπας και μπουνε μέσα. Και πώς το συντηρείς αυτό το σπίτι, Ελενάκη? Αν το συντηρώ εγώ. Αυτό με συντηρεί. Γιατί βάζω χέρι κάθε που έχω πρόβλημα στα κοινόχρηστα. Ξέρεις, κλέβω κανονικά το συγκάτοικο. Αυτός ο συγκάτοικος είναι ματσωμένος. Ματσωμένος και πολύ στριμμένος. Τρέχει τίποτα μεταξύ σας εκεί? Κλασικά. Τρέχει μια δίκη για το σπίτι. Ασφάλεια ζωής αυτός έχει, ξέρεις? Ιδέα δεν έχω. Καταφωνεί. Τώρα θα ακούσεις και τι μελωδική φωνή. Ελένη! Τι σου έλεγα? Έλα βρε, καλώς στην κατακουζίνα μας. Κακώς στην κατακουζίνα μας να λες. Μα πάλι μετέτρεψες την οικία των προγόνων μου σε καφενείο. Δεν υπάρχει περίπτωση μία φορά να επιστρέψω και να μην βρω εδώ κάποιο χασομέρι? Σκάσε ρε χαμένε, σκάσε. Η κυρία Ουρανία δεν είναι χασομέρι και δεν έχει έρθει για χασομέρι. Έχει έρθει για ασφάλεια ζωής. Μα και τι θα ασφαλίσει την κυρία μου τη ζωή της Ελενίτσας? Μα αυτή η ζωή δεν έχει καμία απολύτως αξία. Τότε να ασφαλίσω τη δική σας που πιστεύετε ότι έχει. Δεν το πιστεύω μόνο εγώ. Το πιστεύουν όλοι οι συνάδελφοι καθηγητές του Πανεπιστημίου. Όλοι οι φοιτητές μου. Και φυσικά η αναρρύθμιτη φίλη μου. Αμωρή κατά κουζίνα, να σε καλά, με κάνεις και γέλασα, μη χεστώ κιόλας. Έτσι μία φορά, γκαρσόνα, με εκνευρίζεις τα μάλα. Αποσύρομαι στη βιβλιοθήκη μου να συγγράψω. Είστε συγγραφέας? Του κόλου, γιατί βασικά γράφει για μπιντέδες. Είμαι επίκουρος καθηγητής της Βυζαντινολογίας, κυρία μου. Και γράφω ένα σύγγραμμα για το αποχητευτικό σύστημα στο Βυζάντιο. Χαίρετε. Ειδικός άνθρωπος. Δεν μου λες, Ελενάκη, αν πάω μέσα στη βιβλιοθήκη και του μιλήσω για την ασφάλεια ζωής, πώς το βλέπεις? Το βλέπω ότι πρώτα πρέπει να κάνεις εσύ ασφάλεια ζωής. Αχ, Ελενάκη μου, έχω τόσο ανάγκη από πελάτες που θα το ρισκάρω, αγάπη μου. Πάω. Πήγαινε, αλλά τρεις εκδοχές βλέπω. Ή να σε διώξει, ή να σε διώξει, ή να σε διώξει. Ο μητές του Βάρδα Σκληρού στην εξοχική έπαυλή του. Αν είσαι η γκαρσόνα, έξω! Δεν είμαι η γκαρσόνα. Αλλά είστε φίλοι της, οπότε είστε εξίσου ανεπιθύμητοι. Κύριε καθηγητά μου, εγώ θέλω να σας μιλήσω για το καλό σας. Λοιπόν, ασφάλεια ζωής έχετε. Κυρία μου, εγώ είμαι καθηγητής πανεπιστημίου, οπότε με ασφαλίζει το δημόσιο. Ασφάλεια του δημοσίου, είναι λυπής. Εμένα μου αρέσει, κυρία μου. Το λέτε σήμερα που είστε υγιείς. Θα λέτε το ίδιο και αύριο που θα είστε ασθενείς. Γιατί να είμαι αύριο ασθενής? Χτυπήστε ξύλο. Εγώ να χτυπήσω ξύλο. Αν όμως εσείς χτυπήσετε το χέρι σας, πώς θα δουλέψετε που πρέπει να γράψετε στο κομπιούτερ? Και γιατί να χτυπήσω το χέρι μου? Και γιατί να μην το χτυπήσετε? Τι κολογηθιά θα παίξουμε, κυρία μου? Δεν με ενδιαφέρουν αυτά που λέτε. Σας είπα, έχω ασφάλεια. Η ασφάλεια του δημοσίου, λέμε, δεν είναι εξειδικευμένη. Ας πούμε, κύριε καθηγητά, χτυπάτε το χέρι σας. Άντε πάλι το χέρι μου. Η ασφάλεια δεν σας καλύπτει την απώλεια εισοδήματος. Γιατί αν χτυπήσετε το χέρι σας, θα αργήσει η έκδοση του βιβλίου σας και θα χάσετε πολλά χρήματα από τις πωλήσεις. Οι οποίες πράγματι θα είναι τεράστιες. Αλλά δεν ανησυχώ, γιατί οι πιθανότητες να χτυπήσω το δεξί μου χέρι μου φαίνονται μηδαμινές. Έτσι λοιπόν έλεγε και ένας φίλος μου ζωγράφος που το συμβούλευσα να κάνει ασφάλεια χεριού. Και τώρα που πέθε γάγκρενα και έχασε το χέρι του. Ιησούς Χριστός, ειδικά. Περάστε έξω, γάγκρενα. Κυρία Ουρανία, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πού είμαι, στον πόλεμο είμαι για να πάθω γάγκρενα? Τη γάγκρενα την είπα για παράδειγμα. Εσείς μπορεί να πάθετε μόνιμη παράλυση. Σας παρακαλώ, κυρία μου, μαγριεύουν αυτά που λέτε. Περάστε έξω.
Εγώ να περάσω, κύριε καθηγητά μου. Αλλά αν πάθετε κάτι, να μην πείτε ότι δεν σας το είπα. Α, επίσης μπορεί να χάσετε το χέρι σας σε ατύχημα. Περάστε έξω, μη σας περάσω με το ζόρι. Καλά, κύριε καθηγητά, καλά. Μίτσα μου, είχες δίκιο, αγάπη μου. Τι στρίμενος άνθρωπος είναι αυτός. Αχου! Δεν του μίλησα για την κάρτα υγείας. Αν του έλεγα για την κάρτα υγείας. Μωρέ, και για χαρτί υγείας να του έλεγες, τίποτα δεν θα έκανες. Πάρ' το απόφαση, παιδί μου, αυτό δεν έχεις καμία πιθανότητα. Ελενάκη, δεν έχεις κανένα φίλο πιο οικονομημένο και πιο κανονικό άνθρωπο, αγάπη μου, αφού σου είπα ότι έχω ανάγκη από πελάτη. Βρήκες τώρα σε κάποιον και το λες αυτό το πράγμα. Εγώ να έχω φίλους κανονικούς και οικονομημένους. Κάτσε, μωρέ, να σκεφτώ. Εκείνος ο πρώην γκόμενός μου είναι τώρα στη φυλακή, δεν μας κάνει. Εκείνη η φιλενάδα μου που πουλάει σε πάγκο χαϊμαλιά έξω από το πανεπιστήμιο δεν μας κάνει. Η δικηγόρος μου μας κάνει. Α, βέβαια ρε, η Έλλη είναι και την περιμένω αύριο 12 η ώρα, οπότε είναι ο δρόμος από εδώ πέρνα. Ο δρόμος μου είναι Ελένη, εκεί που είναι ο υποψήφιος πελάτης, αγάπη μου. Φεύγω λοιπόν, στο καλό. Πούμε αύριο, ε. Την βαλίτσα με τις λίρες να προσέχεις. Έφυγε η κουρούνα. Μα τι γάιδερος που είσαι, ρε, τι γάιδερος. Τον ανάγκη να την διώξει τη γυναίκα έτσι κλωτσιδών. Που είπε, θα μου κοπεί το χέρι, Ελένη. Ε, τη δουλειά της κάνει, αφού είναι ασφαλίστρια. Με εκνευρίζουν τα μάλα οι ασφαλιστές γιατί σου γίνονται τσιμπούρι. Εσένα σε εκνευρίζουν οι πάντες. Εκνευρίζουν οι ασφαλιστές, εκνευρίζουν τα ξυτζίδες, εκνευρίζουν οι μπακάλιδες, εκνευρίζουν οι πλασιέ. Μήπως υπάρχει κανένας κλάδος που δεν σε εκνευρίζει. Οι βυζαντινολόγοι. Και όχι όλοι, μερικοί εξ αυτών. Όπως ο. Ο άλλος ο. Αυτός ο. Με τίποτα. Α, ναι, το βρήκα. Ο Κωνσταντίνος Καταγουζινός είναι ο καλύτερος. Μπράβο, ρε, που τα βρήκες. Μπράβο. Θες να σου δώσω και τα έβρετρα. 5 είναι. Στα μούτρα σου, καρσόνα. Πάω να χτυπήσω το φιλέτο μου. Κι εγώ πάω να χτυπήσω ένα σουβλάκι. Με μπόλικο τζατζικάκι. Τα ακούς, ρε! Με πολύ γιαουρτοσκόρδιο και κρεμμύδι να έρθει να βρωμήσει όλο το σπίτι να μην μπορείς να σταθείς. Ανάχαθησε χαμένε. Ένα βράδυ που βρέχε μονότονα, η γαρσόνα έφυγε. Ποιος την πήρε να ξέρα και να τον εχρυσώνα. Το χέρι μου! Το χεράκι μου! Αχ, το χέρι μου! Το χέρι μου, μάλλον μου πόνος! Τι έγινε, μωρή καταγουζίνα, βγες έξω! Ελένη, τσάκισα το χέρι μου! Έλα ρε, πώς! Το πέρασα με το φιλέτο και το κοπάνισα! Νομίζω ότι το σπάσα! Τι μου λες, ρε παιδί μου, για να το δομιουργήσεις! Πονάω! Αυτή η γρουσούζα η ασφαλίστρια φταίει! Μου το είπε ότι μπορεί να το χτύπαγα! Τώρα αυτή σου φταίει εσύ που είσαι κουλός και τώρα θα γίνεις ακόμα κουλότερος! Δεν αντέχω! Δεν αντέχω! Κάσε ρε, μην κάνεις έτσι! Δεν αντέχω! Τι δεν αντέχεις, τον πόνο! Όχι, το γιαουρτοσκόρδιο, πάρ' το σουβλάκι μου μπροστά μου! Ναι, μια στομούλα. Τελικά πήγατε στο ΚΑΤ. Αφού έμεινε σε ΚΑΤ, μιλάμε ότι χτύπησε πάρα πολύ, ε. Δύο φάλαγγες πρέπει να ράγισε. Καλά, με πόση δύναμη το φάλαγε το φιλέτο. Μωρέ, μήπως νόμιζε ότι βαράει εσένα. Δες το ψέματα. Το κακό είναι ότι πάλι εγώ θα τα ακούσω. Μέσα στην κρίνια είναι. Άκου τώρα πράγμα. Πώς του καρφώθηκε η ιδέα ότι τον γουσούζεψε αυτή η ουρανία που του σύστησα. Ποια είναι η ουρανία? Α, δεν την ξέρεις, καλή, δεν σας είπα, ε. Είναι μια φίλη της νονάς μου, ασφαλίστρια. Επί τη ευκαιρία, πώς γουστάρετε καμία ασφάλεια ζωής? Εγώ, Λενάκη μου, θέλω να μου δανείσει μερικά χρήματα για να πάρω ένα καινούργιο φορεματάκι και να πάω στο Κουβαρδά. Εγώ θέλω να μου δανείσει για τη δόση της Χάρλη. Ωραία, από οικονομική ευρωστία η παρέα σκίζει. Κανάς πελάτης, ρε παιδιά, πώς γουστάρει ασφάλεια? Ρε Λένιο, επειδή έχω οικονομική στενότητα, δεν με κερνάς ένα ουίσκι? Κατάλαβα. Να σε ρωτήσω, ρε Μανώλη, ο σκύλος πώς γουστάρει ασφάλεια ζωής? Γιατί έτσι όπως τον κόβω, πρέπει να είναι ο πιο οικονομημένος από όλους. Δυστυχώς έχω ασφάλεια ζωής. Ευτυχώς δηλαδή, γιατί είναι πλέον απαραίτητη. Ναι, αλλά η δική σας ασφαλιστική εταιρεία σας παρέχει ιατρική κάρτα. Και κάρτα και εξωνοσοκομιακή κάλυψη και διαγνωστικό. Μην το ψάχνετε, είμαι κομπλέ. Συνταξιοδοτικό όμως δεν έχετε. Α, πήραμε. Από ασφάλειες πια έχω αποκτήσει να πληρώνω. Ζωή, συνταξιοδοτικό, αυτοκινήτου. Έχω καταντήσει πια να δουλεύω για να πληρώνω ασφάλειες. Τώρα που λες να πληρώνω, ρε, λέει, δεν μου δίνεις εκείνα τα 50 χιλιάρικα που σου χρωστάω? Κι άμα έχεις και πελάτησες σαν την Ελένη, πρέπει να περιορίσεις ακόμη περισσότερο τα έξοδά σου, γιατί βάζουν χέρι στα έσοδά σου. Σιγά, μαρικρινιάρα, πόσες φορές σου δανείστηκα? Μία, δύο, τρεις. Τέσσερις, πέντε. Έξι και κάηκα. Τώρα που λες κάηκα. Ασφάλεια πυρός έχετε, στο σπίτι, στο γραφείο? Στο σπίτι έχω κάνει. Στο γραφείο ομολόγω πως όχι. Α, τι βρήκα.
βρήκαμε την τρύπα. Αχ, όχι, κυρία Ουρανία, μην επιμένετε, δεν θέλω να ανοιχτώ άλλο. Και έπειτα τόσο καιρό που πληρώνω ασφάλειες δεν μου χρειαστήκανε και ποτέ. Το κακό συμβαίνει, κυρία Ρούσου, εκεί που είσαι ανασφάλιστος. Έτσι έλεγε στον κύριο Κατακουζινό, αλλά δεν μ' άκουσε. Και να, από ό,τι μου πει η Ελένη, το χέρι το έγινε και εμάς. Τώρα θα με σκέφτεται και θα λέει: α, δεν άκουσα αυτή την καλή κυρία. Ναι, αυτό θα το λέει οπωσδήποτε. Το καλή κυρίως, οπωσδήποτε. Ελένη! Εδώ είναι αυτή η γρουσούζα! Δεν σας χωνεύει, φαίνεται. Εσύ, η ασφαλίστρια που γρουσούζεψε στο χεράκι μου, έξερθε αμέσως της οικίας μου. Σας παρακαλώ, κύριε Κατακουζίνε, εγώ δεν σας έκανα τίποτα. Και με ποιο δικαίωμα διώχνεις από εδώ μέσα τις φίλες μου. Και από πού και ως πού η οικία σας, κύριε Κατακουζίνε, η δικαιοσύνη δεν έχει αποφανθεί ακόμη. Δεν θα κάτσω τώρα να καυγαδίσω μαζί σας και μόνο που με κοιτάει αυτή η μαυροφίδα κινδυνεύει η ζωή μου. Πολύ στεναχωρήθηκα που μου μίλησε έτσι ο κύριος καθηγητής Ελενίτσα. Δεν μου φτάνουν όλα τα άλλα του ελαττώματα, είναι και προληπτικός παναθεμάτων. Λοιπόν, εγώ τώρα να πηγαίνω γιατί έχω και ένα δικαστήριο. Γεια σας. Κυρία Ρούσου, ναι. Παρακαλώ πολύ. Ξανασκεφτείτε το αυτό για την ασφάλεια πληρώσε. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε μπορεί να καίγεται το γραφείο σας. First I was afraid, I was pure. Δεκατοσέβδομος. Έλα ρε, όχι να φτάσει. Ελένη. Ελένη, πήρε φωτιά. Μια καρδιά. Πήρε φωτιά, μια καρδιά. Καίγεται. Ελένη, δεν είναι αστείο. Πήρε φωτιά το γραφείο μου. Έλα ρε σοβαρά το. Ναι. Και δεν ήταν κανένας εκεί. Και μέχρι να το πάρουν οι ίδιοι οι γείτονες και να ειδοποιήσουν την πυροσβεστική και να έρθει η πυροσβεστική, γίναν όλα στάχτη και μπούρμπερι. Έλα ρε, η μεγάλη ζημιά. Κάπως εκατομμύρια, Πέγγι μου. Άστε με, κορίτσια, είμαι έτοιμη να σκάσω. Ελένη, να σου πω κάτι. Αυτή η Ουρανία είχε δίκιο ο Κατακουζινός. Είναι γρουσούζα. Έλα ρε, μην τα λες και εσύ αυτά, Ρέλη. Σοβαρός άνθρωπος. Μα αφού μου είπε, μπορεί να πάρει φωτιά το γραφείο σου. Και λίγες ώρες μετά κάηκε. Ωραία, ρε, σύμπτωση. Αυτά τα πράγματα συμβαίνουν. Άντε πήγαινε στο πάρκο, με ποιες κανένα. Καλό στο τεχνό το κυριλέ. Να σου πω, πότε θα την ξαναβρούμε εμείς να έρθουν να πάρουν φωτιά τα σεντόνια. Α, μην ακούω φωτιά, μην ακούω φωτιά. Πέγγι, μοναδική μου αγάπη. Τζάκι, μόνο μου. Πόσο καιρό έχεις να έρθεις από τον Μπάι. Αφού ξέρεις τώρα ότι δουλεύω πλοή, μεσημέρι, βλάτη. Να πλωθέκεις όμως, ωραία, να μην πάθεις υπερκόπωθη. Αγαπητέ ρε, δεν σου πω μάθω. Έδωσα το τηλέφωνο σε μια κολλητή μου, ωραία, που έχει μεγάλη ανάγκη γυναίκα. Ασφαλίστρια είναι. Εσύ που σε ματσό κάνε 4-5 ασφάλειες εκεί. Εντάξει, ό,τι πει η Ελένη. Δεν μου λες εκείνη τη βόλτα με την πόση θα την πάμε ή δεν θα την πάμε. Τώρα τι αστεία είναι αυτά. Ναι, μωρέ, αστεία που ξέρει, ο μάθο είναι πλακατζή, βρε. Δεν είμαι. Πάω να πω μια καλησπέρα στον Νικόλα. Γεια σου, Νικόλα. Γεια σου, Λάβερ. Τι έγινε, τι βλέπω εδώ πέρα, είναι και ο πειρασμός της Ευελπίδων. Δεν μου λες εγώ ποιο είμαι εμένα. Αχ, μην ακόμα ανάβεις. Καλά τότε, εντάξει, παίρνω φωτιά. Ενάς το διάολο. Αχ, Φιώνα μου, ανάβεις. Αχ, Φιώνα μου. Παίρνω φωτιά, παίρνω. Φωτιά, μη μου ρίξεις κανένα χαστούκι. Γιατί να σου ρίξω χαστούκι, αγάπη μου. Όχι, τίποτα. Έλα να αγκαλιαστούμε, μοναδική γυναίκα της ζωής μου. Μ' αγαπάς. Ένα μόνο σου λέω. Τις ατελείωτες ώρες που δουλεύω στο εργοστάσιο του πατέρα μου, η μοναδική μου χαρά είναι η σκέψη σου. Πώς τα λες. Αχ, πώς τα λέω. Πώς τα κάνω να δεις. Δεν είναι δυνατόν κάθε φορά που είμαι εδώ κάποιος θα διακόψει. Άνοιξε μάρθο! Ο Κωνσταντίνος Κατακουζινός! Και αυτός ο κάποιος είναι συνήθως αυτός ο κάποιος. Γιατί με αφήνεις να περιμένω τόση ώρα. Δεν με λυπάσαι, έτοιμο θάνατος άνθρωπος είμαι. Τι έτοιμο θάνατος, ρε Κωνσταντίνε. Δεν βλέπεις το χεράκι μου. Α, είναι και η Δεσποινής δολοφιώνα εδώ. Καινούριο είναι αυτό το δολοφιώνα. Μάλιστα, γιατί είστε δολοφόνα των ηθών. Μόνο το σεξ σας απασχολεί. Και επειδή μας έχεις κόψει αυτή την απασχόληση, γι' αυτό λοιπόν τζους. Ναι, ριμπενάκια. Τι? Δεν με ρώτησες παιδί μου τι θα πιω, τι χυμό, τζους. Φραγκοστάφυλλο, ριμπενάκια. Πάλι αυτή η ιστορία με το χυμό, δεν θα βγάλουμε άκρη. Τι θέλεις πάλι, βρε Κωνσταντίνα, από τη ζωή μου. Να δώσω ένα νόημα σε αυτή την αθλία ζωή. Όπως βλέπεις, έχω χτυπήσει το χέρι μου και το έχω χτυπήσει και πολύ άσχημα. Και δεν μπορώ να γράψω. Εσύ έφθιν λοιπόν να σε προάγω σε γραμματέα μου. Θα σου υπαγορεύω 3-4 ώρες την ημέρα και θα έχεις την τύχη να μαθαίνεις πρώτα στα τελευταία κεφάλαια του αποχαιρετιστικού. Μα είμαι τόσο τυχερός. Τόσο. Ξεκινάμε από αύριο. Γιατί δεν παίζεις μια γραμματέα, ρε παιδί μου. Φοβούμαι, γάρ. Διότι μία ξένη μπορεί να πάει σε αντίπαλο καθηγητή και να πουλήσει τις ιδέες μου. Και να δω αύριο το σύγγραμμά μου να το εκδίδει κάποιος άλλος. Θέλουν πολλοί να γράψουν το αποχαιρετιστικό στο Βυζάντιο. Πλήστοι όσοι. Αλλά ελάχιστοι έχουν τις εξειδικευμένες γνώσεις του Κωνσταντίνου Κατακουζινού. Εσείς γνωρίζετε ότι ο Μπιντές του Βάρδα του Σκληρού είτε ο Ριχάλκινος. Κωνσταντίνε, φύγε τώρα αυτή τη στιγμή! Όχι, δεν πάω πουθενά. Εσύ όταν έρχεσαι σπίτι μου, σε διώχνω. Ναι, με διώχνεις. Και πολύ καλά κάνω.
Γιατί εσύ είσαι ενοχλητικός. Εγώ δεν είμαι. Λοιπόν, ο ριχάλκινος μπιντές του Βάρδα ή το... Οχ, τώρα ποιος να είναι τώρα. Όποιος και να είναι, καλό θα του κάνει η διάλεξή μου. Γιατί έχω διάθεση σήμερα να σας κάνω διάλεξη. Ωραία. Κύριο Μάρδο δεν είναι εδώ. Εγώ Φιλιππινέζο υπηρέτη. Ποιος είναι? Ουρανία Καπουτίδη. Ασφαλίστρια. Όχι, ασφαλίστρια που μου στέλνει η Ελένη. Είχα ξεχάσει ότι τη είχα κλείσει ραντεβού. Μη τις ανοίξεις. Μη τις ανοίξεις. Μα τώρα τι είναι αυτά που λες, Κωνσταντίνε. Δεν μπορώ. Α, τι κάνετε κύριε Ουρανία. Συγγνώμη που έκανα το Φιλιππινέζο πριν, αλλά χτυπάνε τόσο ενοχλητικοί, ε. Περάστε. Σας ευχαριστώ, νεάρα. Τι περάστε. Σε ποια λες περάστε. Αυτή τη στιγμή βάζει τη ζωή σου σε τεράστιο κίνδυνο. Εδώ είστε κύριε Κατακουζίνε. Σας παρακαλώ πολύ. Επιμένετε να με προσβάλλετε. Και λίγα λέω, κυρία μου. Το γνωρίζετε ότι το γραφείο της Έλλης Δρούσου έγινε παρανάλογα του πυρός. Αλήθεια. Εγώ της το είχα πει. Δεν ξέρεις ποτέ πότε θα σε βρει το κακό. Αυτό λέω κι εγώ. Της το είχατε πει. Εγώ φεύγω. Δεν κάθομαι άλλο εδώ. Μάρθω. Ελπίζω να μην πάθεις τίποτα. Όχι επειδή σ' αγαπώ, αλλά επειδή θέλω να σου υπαγορεύσω. Αμάρε, Κωνσταντίνε, δεν τρώγεσαι με τίποτα. Εγώ πιστεύω ότι μας έφερε γούρι, κυρία, γιατί γλιτώσαμε από τον καθηγητή. Απλώς εγώ, μάθος, έκανα μισά ώρα, πρέπει να φύγω, γιατί θα πάω τη μαμά στο γιατρό. Οπότε δεν έχουμε πολλή ώρα, ξέρεις. Ναι, ξέρω, ξέρω. Συγγνώμη, κυρία Ουρανία, νόμιζα ότι το ραντεβού μας ήταν αύριο. Μπορείτε λοιπόν να ξανάρθετε αύριο, γιατί έχω τώρα μια πολύ σοβαρή συζήτηση με τη μνηστή μου. Μα δεν θα αργήσουμε, νεαρέ. Ελάτε εδώ. Η Ελενίτσα μου είπε ότι έχετε ασφάλεια ζωής. Οπότε λοιπόν και εγώ σας ετοίμασα ένα προγραμματάκι για ασφάλεια πυρός και κλοπής για αυτό εδώ το σπίτι. Ελάτε να σας εξηγήσω, νεαρέ. Ναι, ναι, όχι τώρα όμως. Αύριο μεθαύριο, όποτε μπορείτε ξανά. Ή αφού πήρατε την απόφασή σας, κύριε Φουστάνο μου. Αύριο σε αυτές τις περιπτώσεις δεν αφήνει κανείς χρόνο. Διότι μέχρι αύριο μπορεί να σας κλέψουν. Δεν νομίζω σε αυτή την πολυκατοικία, σε αυτή την περιοχή που περιπολούν security. Σε αυτές τις περιοχές με τη security γίνονται οι περισσότερες διαρρήξεις. Διότι εδώ ο κόσμος έχει για να κλέψουν. Πού θα πάει ο ληστής, κύριε Φουστάνο μου, στην παράγκα? Ναι, όπως τα λέτε είναι, αλλά τώρα για μια μέρα δεν χάθηκε ο κόσμος. Ενώ αν δεν κάνω τώρα αυτό που πρέπει να κάνω, χάθηκα. Δεν θα αργήσουμε, κύριε Φουστάνο μου. Ναι, αύριο, αύριο, αύριο. Αύριο, όχι, μα αύριο είναι αργά, κύριε Φουστάνο. Σας λέω αυτό το πακέτο που έχω ετοιμάσει. Να σας το δείξω. Πηγαίνετε τώρα που σας λέω. Εκτός αν θέλετε να το κάνουμε μπροστά σας και να πάρετε μάτι. Καλά, αυτή πέγγεται το κομμένο. Ότι δεν μπορεί να σερβίρει. Γιατί να το σερβίρει, αφού είναι μπουκωμένος. Τέλος πάντων. Παιδιά, συγγνώμη σας ζαλίζω τον έρωτα, αλλά αφενός έφερα το ποτάκι του Μάθου και αφετέρου, σήκω μωρή Μπέκη, ξεκουβάλλω να σερβίρεις και εσύ κανένα μπελάτη. Έλα ρε Λενάκη μου, δεν βλέπεις ότι τον έχουν πιάσει γλύκιας. Μάθο, πώς κάνεις έτσι, είναι 24 ώρες πέρας από τότε που το κάναμε. Τι, 24 ώρες, οπότε μπορώ ούτε 5. Τι 5? 5 λεπτά χωρίς εσένα, μανάρι μου. Καλά, εντάξει, τραγούδασε. Τι έγινε ρε, με την ασφαλίστρια που σου τη λέει, ήρθε? Ήρθε, αλλά έφυγε όπως ήρθε. Δηλαδή την έφυγα. Γιατί ρε, Μάνθο, αφού υποσχέθηκες ότι θα κάνεις ένα συμβολιάκι. Εντάξει, ναι, θα έρθει αύριο μεθαύριο, δεν ξέρω. Εγώ σήμερα δεν μπορούσα. Είχα κόσμο στο σπίτι. Τι κόσμο? Από κόσμο. Ήταν και ο Κωνσταντίνος. Α, και η φοροτεχνικός μου, γιατί ενημερώναμε τα βιβλία εξόδων. Μπροστά στο Κωνσταντίνο τα ενημερώνατε αυτά, γιατί ξέρεις, ο Κωνσταντίνος μπροστά σε τέτοιες ενημερώσεις παθαίνει συγκοπή. Φοβάται την εφορία? Ναι, βέβαια. Έχει αυτή τη γνωστή, τη φοβία της εφορίας. Πασίγνωστη φοβία. Γκαρσόνα, εδώ είσαι. Εδώ είσαι και ροχαλίζεις και σαν γουρούνα. Άρα δεν ξέχασες εσύ τα κλειδιά σου. Άρα κάποιος άλλος κουνεί τον κόδο να τη στήρασε επιμόνως. Άρα ποιος είναι? Ελένη, ξύπνα. Ξύπνα, Ελένη. Ξύπνα, Ελένη! Τι είναι, καλά, τι έγινε, ποιος ήρθε? Κάποιος χτυπάει τον κόδο να τη στήρασε επιμόνως. Δικό σου φίλος θα είναι, γιατί τέτοια ώρα μόνο δική σου φίλη. Γιατί τι ώρα είναι? Όχι ρε, που στις 5:30, πάπα, δύο ώρες έχω κοιμηθεί μόνο. Πριν από λίγο γύρισα από τον μπαρ. Χέσαμε, θέλω να κοιμηθώ. Φύγαινε να ανοίξεις αμέσως. Εγώ θα καλοδοκώ στην κορυφή της σκάλας. Αν είναι φίλος σου, θα τον υβρίσω. Αν είναι κανένα ανώμαλο τέρας και σου επιτεθεί, θα τον ευχαριστήσω.
Είσαι πάρα πολύ βλαμμένος. Μιλάμε πάρα πολύ βλαμμένος. Ο Μαρίτε άνοιξε! Έλα, Ελένη, ξύπνα! Ο Μάρθος, παιδί μου. Και η Μπέγκη, ναι. Και η Μπέγκη, ναι. Τέτοια ώρα στον ύπνο τους μας βλέπανε. Τι πάθαμε, τι πάθαμε. Δεν πιστεύω να ήρθατε εδώ για να κάνουμε τα μεσανύχτιο πάρτι, γιατί γελιέστε εκτρά, αγαπητοί μου. Τι πάρτι, ρε Κωνσταντίνε, έπαθα μεγάλη ζημιά. Μπήκαν στο σπίτι μου κλέφτες. Όχι, ρε γαμώτο. Ναι, Ελένη μου, μπήκαμε στο σπίτι και τα βρήκαμε όλα άνω κάτω. Τα συρτάρια κάτω, το στρώμα ξεσκισμένο. Πήραν τα αστεροφωνικά, την τηλεόραση, το βίντεο, τη φωτογραφική μηχανή, κάτι μετρητά που είχα στο συρτάρι. Τα μετρητά. Ναι, και τα μετρητά. Και το χρυσό ρολόι μου, ρε γαμώτο. Μα ποιο το έκανε αυτό. Δεν άφησαν κάρτ βιζίτ, Κωνσταντίνε μου. Ήρθανε, πήραν αποτυπώματα και εγώ τους είπα ότι στο σπίτι μέσα κυκλοφορεί. Εγώ μάθωσα ότι και ο φίλος μου σώβησε ότι είναι τέτοιος. Α, μόνο εμείς οι τρεις μπαίνουμε στο σπίτι του Μάρθου. Άμα τους είπε έτσι κασόνα δύο, άντε να βρουν τον κλέφτη μετά. Ναι, γιατί αν τους έλεγε αλλιώς θα τον βρίσκανε. Μόνο αν του πέφτει ταυτότητα. Και αυτό που μου τις πάει πιο πολύ, ότι δεν πρόθεσα να κάνω ασφάλεια κλοπή σε αυτή τη γνωστή σου, Ελένη. Και μου το έλεγε η Ρουφιάνα, Γιατί το αφήνετε για αύριο, μπορεί απόψε να σας κλέψουν. Να. Όχι που δεν θα στο έλεγε. Και μετά με λες προληπτικό, κυρία Ελένη. Αυτή η γυναίκα, παιδί μου, είναι η γρουσουζιά προσωποποιημένη. Μην τολμήσει και ξαναπατήσει κατσικοπόδαρη το πόδι της εδώ μέσα. Ελά, κάνε μας τη χάρη 100 φορές το κοπί. Όλα αυτά οι γρουσουζιές, τα μάτια, οι βασκανίες, εγώ δεν τα πιστεύω καθόλου. Εντάξει, είναι πίπες. Και θα περάσει από εδώ πέρα, αύριο μάλιστα, γιατί της έχω κλείσει ένα ραντεβού με τη Ματίνα για να την πιάσει πελάτησα. Ιησούς Χριστός, δικάκιο. Δεν μπορώ να κάνω και την προσευχή μου με αυτό το κακό που έπαθε εξαιτίας της, το έπαθε και αυτό. Εξαιτίας της δεν έχεις πάθει τίποτα. Και για να μπουν μέσα οι κλέφτες, πάσταν τη Ζαμάρια. Γι' αυτό, παιδιά, μπορούμε να μείνουμε εδώ πέρα κάνα 2-3 μέρες μέχρι να αποκατασταθούν οι ζημιές. Ναι, ρε παιδιά. Ορίστε! Ορίστε τι άλλο κακό θα πάθουμε εξαιτίας της. Μπιντές. Δεν μου λες μπιντές, το μπι, πώς το γράφεις? Το μπι. Το μπι or not το μπι, βρε τρομάρα σου. Τι έγινε? Να το θέλω. Τι έπαθα? Ρωτάς και τι έπαθα, μωρέ. Ρωτάς και τι έπαθα. Έχεις κάνει 45 λάθη σε 4 σελίδες. Τι να κάνουμε, Κωνσταντίνε μου. Εσύ στο δημοτικό μάθαινες γραμματική, ενώ εγώ κυνηγούσα να κατεβάσω τις παρασκευούλες στο βρακί. Πάψε, Σάκλο Καζανόβα! Μη μου δημιουργείς περαιτέρω εκνευρισμό. Φτάνει που φρύτω με τη σκέψη ότι αυτή τη στιγμή η γκαντεμογυναίκα είναι εντός της οικίας μου και φοβούμαι μη ποτίσει η οικία γρουσουζιά. Αλλά έχω λάβει τα μέτρα μου. Έχω τα κατάλληλα όπλα για να την ξορκίσω και να τη διώξω. Εντός λίγου θα αρχίσει το κυνήγι των μαγισσών. Ασφάλεια ραφιού έχετε? Τι είναι ασφάλεια ραφιού? Είναι που φοβάμαι να πέσω από το ράφι και χτυπήσω. Γιατί στο ράφι με, κυρία Ουρανία μου, έχω τον ανδροδιώχτη. Ασφάλεια κατά του γεροντοκορισμού δεν έχουμε δεσποινήσει, δυστυχώς. Κακώς. Γιατί γίνεται ασφαλίστρια και δεν ανοίγατε γραφείο συνοικεσίων? Είναι αυτά που λες, μωρή Ματίνα. Άντε κάνε και μια ασφάλεια να τελειώνουμε. Δεν χρειάζομαι, βρε παιδί μου, έχω. Α, δεν ξέρω για τον πατέρα μου. Ασφαλίζει το 85χρονο με 3 εγκεφαλικά και Αλσχάιμερ. Όχι, του δίνουν 20 ετές δάνειο. Ναι, μωρή, λέγε τέτοια. Πες της κιόλας ότι ντύνεται καπετάνιος του Ελλάς, να τρελαίνονται όλες οι ασφαλιστικές ποια θα τον πρωτοασφαλίσει. Κατά κουζίνα, μην τζιρίξεις. Καθίσαμε στο δικό σου σαλόνι γιατί ο καναπές είναι πιο σκληρός και η Ουρανία έχει τη μέση της, μωρέ. Δεν το συζητώ. Να πάθει η μέση της κυρίας Ουρανίας μας. Ούτε η μέση της θέλουμε να πάθει, ούτε η άκρη της θέλουμε να πάθει. Εμείς είμαστε φιλόξενοι άνθρωποι. Ειδικά όταν έχουμε να κάνουμε με τόσο καλές κυρίες. Πώς κοιτάτε σε ευγένειος ο κύριος καθηγητής? Είναι που είδε εμένα. Ελένη, σου φαίνεται ότι κάθε φορά που με βλέπει τώρα τελευταία μαλακώνει, έτσι? Καλά, αυτός μαλακοφέρνει έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει, Α, για ασφάλεια κλοπής του σπιτιού. Λοιπόν, είπατε, ασφάλεια κλοπής έχετε. Ναι, έχουμε. Μάλιστα. Δεν είδατε τι έπαθε ο Μάνθος? Ο Μάνθος. Εγώ του το είχα πει την προηγουμένη, να φανταστείτε. Αλλά αυτός τίποτα. Ήθελε να μείνει με τη μνηστή του. Τι μπέγει. Πάψε και τώρα που θες λεπτομέρειες. Μωρή κατά κουζίνα, τι κάνεις εκεί? Τι κάνω? Αλάτι ρίχνεις. Πού το ρίχνεις, καλέ, το αλάτι? Στο αυγουλάκι. Και πού είναι το αυγουλάκι? Ξέχασα το αυγουλάκι. Πάω να το φάω στην κουζίνα. Καλέ, τι θυμήθηκα. Τώρα που είδα τον κύριο καθηγητή με το αλάτι, μια θεία μου κάθε φορά που την επισκεφτόταν κάποιος ανεπιθύμητος για να φύγει, έριχνε πίσω από την πλάτη του αλάτι. Δεν μ' αρέσει αυτό που ακούω. Κάψε, μωρή Ματίνα, και εσύ τι είναι αυτά που λες? Α, έκανε και το άλλο. Έβαζε τη σκούπα πίσω από την πόρτα. Συγγνώμη, να σκουπίσω λίγο τα αλάτια. Σκουπίσω λιγάκι. Σκουπίσα. Σκούπισα. Και τώρα να βάλω τη σκούπα στη θέση της. Αυτή είναι η θέση της. Γιατί? Κάνει και διακόσμηση. Είναι έτσι μια μοντέρνα ιδέα. Post-modern. Έτσι και πάρω το σκουπόξυλο και σε κυνηγήσω, θα σου πω εγώ τι διακόσμηση είναι. Άμορ κατά κουζίνα, πάρε τη σκούπα και πήγαινε κατά κουζίνα μεριά.
Πού είχαμε μείνει πριν μεσολαβήσει το ευχάριστο διάλειμμα του κύριου καθηγητή, ε? Στις ασφάλειες κλοπής του σπιτιού, ναι. Λοιπόν, είπαμε, έχετε. Έχουμε. Πυρός. Έχουμε. Πλημμύρες. Σιγά με πλημμυρίσουμε. Κάθε πότε βρέχει στην Αθήνα. Έτσι κι αλλιώς εδώ είναι κατηφορικό το έδαφος. Αν δεν κινδυνεύουμε από αυτό, δεν κινδυνεύουμε. Από τη βροχή, μπορεί όχι. Αν σπάσει όμως κανένα σωλήνας δεσποινής, τι πάψατε. Έλα τώρα και εσύ υπερβολικιά είσαι. Σιγά με σπάει σωλήνας. Θα το σκεφτώ αύριο μεθαύριο και θα σας πω. Αύριο μεθαύριο. Τι λέτε δεσποινής, είναι πολύ αργά. Τι γίνεται, παιδιά, βρέχει. Όχι. Εγώ είμαι. Επειδή έχει ζεστούλα, είπα να σας δροδροσίσω λίγο. Γιατί να σας ρίξω τώρα ολόκληρο που γέλω, με σας ρίχνω λίγο αγιασμό έτσι με το βασιλικό. Σορκισμένος τώρα πήγα. Σορκισμένος τώρα. Τι κάνετε, κύριε καθηγητά, με σορκίζετε. Έχει σαλτάρει τελείως. Αν να καθίσει να το πάρω, θα σε σκοτώσω, ε! Ρε, ζήλη, θα με κάνεις. Πάψε καλή, σιγά, μη! Τι το κάνεις αυτό το πράγμα, ρε, καθίσει! Καλούτσα μας έκανες όλους! Άσε, ρε, δεν έχω μούτρα να την αντικρίσω, σου λέω, και όχι τίποτα άλλο, το ξέρω τόσα χρόνια. Ήταν φίλη της μονάς μου. Καλά είναι τόσο προληπτικός ο Βυζαντινοτέτιος. Ναι, το γρουσούζι είναι, και όχι τίποτα άλλο, έχει επηρεάσει και τους άλλους. Ο Μάθος δεν θέλει να με ξαναδεί, η Έλλη μου γύρισε την πλάτη. Γιατί εσύ τι φταίει? Επειδή λέει, εγώ τους τη γνώρισα τώρα και αυτό φταίει. Άσε με κάτω, Μαρή, και αν σου πω, είναι πάρα πολύ συμπαθητική η γυναίκα, αφού τώρα που θα έρθει θα τη γνωρίσει, θα καταλάβει, θα αποκτήσει δική σου γνώμη. Πού θα έρθει εδώ, τι, η Μπαρόβια είναι? Όχι, καλέ, κανένα πελάτη να ψαρέψει. Μην φαντάζω ότι ψαρέψει. Ελενίτσα μου! Ελενίτσα, ήρθα! Βρε, καλώς στην ουρανία, θα σε κεράσουμε, μωρή. Κάτι ελαφρύ, μη σε πειράξει. Ένα καρπουζάκι, ε. Νικόλα, φτιάξε ένα καρπουζάκι. Όχι, αν είναι σε φρούτο, θα προτιμούσα πεπονάκι. Μωρή, το καρπουζάκι είναι κοκτέιλ. Και είναι και η σπεσιαλιτέ του Νικόλα μας. Πώς είσαι, Νικόλα μας, ε? Ασφάλεια ζωής έχεις, Νικόλα μας? Ανασφάλεια έχω. Έρχεται και εδώ στη Χάρλι και δεν έχω βρει και κανένα φίλο να τσοντάρει. Κανά μαλάκα εννοείς? Αυτό θέλω να πω, αλλά πώς θα το πω μπροστά στην κυρία. Ελεύθερα, παιδιά, ελεύθερα. Δεν μου λέτε τι είναι η Χάρλι? Μηχανή. The Road King. Η βασίλισσα της ασφάλτου. Άσε, μεταφράζω εγώ. Ωραία. Καβαλάς μηχανή. Καβαλάω, δεν μπορώ. Και δεν έχεις ασφάλεια ζωής? Μια στιγμή. Εδώ έχω ένα προγραμματάκι ειδικά για μηχανοδίους. Ας το ρε, ουρανία, μην το παιδεύεις με τον Νικόλα. Δεν έχει μία. Αυτός χρωστάει σε μένα που χρωστάω σε όλο τον κόσμο. Παιδιά, τι λέτε τώρα? Οι μηχανές έχουν μεγάλο βαθμό επικινδυνότητας. Εντάξει, μην ανησυχείτε. Εγώ 10 χρόνια είμαι Easy Rider και φοράω πάντα κράνος, δεν έχω πάθει γρατζουνιά. Easy Rider θα πει Easy Rider. Άσε, μεταφράζω εγώ. Ποτέ δεν ξέρεις πότε θα σε βρει το κακό, νεαρέ. Μια φορά να έχει λάδι ο δρόμος, μπλουπ, την έβαψες. Νικόλα, δύο μαργαρίτες και ένα τζιν τόνικ. Όχι, θα τα κρίσω. Η Πέγκη πήρε παραγγελία. Ελενίτσα μου, θέλω να πάω να κοιμηθώ νωρίς σήμερα, να είμαι φρέσκια αύριο για την οντισιόν. Κάλυψε με. Ναι, Πέγκη, τόσες φορές που πας στην οντισιόν και σε φρέσκια, δεν τον παίρνεις τον ρόλο. Μήπως μια φορά να πας μαλλιά, τι έχει πας και αλλάξει το γουρί. Δεσποινής είναι ηθοποιός. Δεν με γνωρίσατε? Είμαι η Πέγκη Καρά. Τους δύο ξένους τους βλέπατε? Φυσικά. Είμαι η κοπέλα που πέρναγε σε μια δεξίωση δίπλα από την Τίνα Κόνστα. Και? Αυτό, πέρναγα δίπλα από την Τίνα Κόνστα. Α, τώρα θα σου πήγε για την άλλη φορά που πέρναγε δίπλα από την Παναγιωτοπούλου, αλλά αυτό δεν ήταν σε σειρά, αλλά ήταν στο δρόμο. Έλα, μωρή Πέγκη, πια, σοβαρέψου κι εσύ. Η ουρανία είναι η ασφαλίστρια που σας έλεγα. Ναι, ναι, εγώ είμαι. Α, είστε η κυρία που ήσασταν προχτές στο σπίτι του Μάνθου μαζί με τον Βυζαντινοτέθια και το φοροτεχνικό του. Όχι, ήταν ο κύριος Κατακουζινός και η... Φοροτεχνικός του ήταν, η φοροτεχνικός του, γιατί η Πέγκη είναι η του Μάνθου, η αραβωνιαστικιά είναι. Μα τότε θα έχετε λεφτά να κάνουμε μια ασφάλεια ζωής, Δεσποινής. Όχι, εγώ δεν έχω λεφτά αυτή τη στιγμή και δεν είμαι τύπος τώρα να ζητήσω από το Μάνθο λεφτά. Όταν παντρευτώ θα κάνω όσες ασφάλειες θέλετε. Μα τότε θα είναι πολύ αργά, Δεσποινής. Τι λέτε τώρα? Κάνετε επικίνδυνο επάγγελμα, χορεύετε, τραγουδάτε, πηδάτε. Μια φορά να γλιστρήσετε στη σκηνή, φλουπ! Το σπάσατε το ποδάρι. Ναι, η Πέγκη, η αλήθεια είναι ότι δεν κάνει ακριβώς επικίνδυνο επάγγελμα, γιατί δεν κάνει και ακριβώς αυτό το επάγγελμα. Α, μωρή, πήγε να σερβίρεις καμιά μαργαρίτα, τρομάρα σου που θες και οντισιό να κάνεις αύριο. Δεν φτάνει που με έκανες δακτυλογράφο, θα ανοίγω και τις πόρτες τώρα. Μήπως θα ανοίγω και καλά σφουγγάρισμα. Σε αυτό το σπίτι τέτοια πράγματα ούτε για αστείο δεν τα λέμε. Άντε, πάρ' το κουβαδάκι σου. Ρε που έχω μπλέξει ο άνθρωπος με τους τρελούς, ρε που έχω μπλέξει. Αμάν. Αχ, συμφορά. Συμφορά, συμφορά, μεγάλη με βρήκε, παιδιά μου. Τι έγινε, ρε Ματίνα, μήπως τίποτα με τον πατέρα σου? Όχι, ο πατέρας μου καλά είναι. Οι σωλήνες. Ποιοι σωλήνες? Του μπάνιου. Το πρωί που έλειπα στη δουλειά, σπάσαν οι σωλήνες και πλημμύρισε όλο το σπίτι, παιδιά. Όχι, ρε Ματίνα, δεν είναι δυνατόν. Είναι, Ελένη μου, είναι. Με απλωτές έφτασα στην κουζίνα και βρήκα τον πατέρα μου επάνω στο τραπέζι να τραγουδάει. Ήταν ένα μικρό καράβι. Όπω, ρε Ματίνα, χοντρίζει μια. Χοντρίζει μια, δεν θα πει τίποτα. Θα ξυλωθεί όλο το μπάνιο, φουσκώσαν τα πατώματα. Χάσαμε τόσο ωραία έπιπλα και... Πήρε νερό, έτοιμα το κασέλα που είχα όλα τα πρικιά μου. Τι κλαψ
ψωρίζει πάλι αυτή η διβαλοκασέλα. Μα επιτέλους δεν καταλαβαίνετε. Απαιτώ λίγη ησυχία εντός της οικίας μου. Εγώ και η δακτυλογράφος μου θέλουμε να συγγράψουμε. Μανθούλα, έλα μέσα. Μάξε τα αστεία τώρα και κάτω κουζίνα. Πάψε ρε σιχαμένε, τι είπε. Παρηγορούμε τη Ματίνα. Έχει πάθει χοντρή ζημιά, ε. Σπάσαν όλοι οι σωλήνες του μπάνιου της. Αυτή η φίλη σου η ασφαλίστρια γρουσούσα φταίει. Τη μία μέρα με προειδοποιεί και την άλλη αυτό που λέει γίνεται. Μπράβο, μπράβο. Ελάτε να γίνουμε πολύ. Ελάτε να γίνουμε πολύ να την κάψουμε μετά στην Ομόνια. Ναι, άρχισε πάλι με σεωνικέ τι είπε. Τι θες να κάνουμε δηλαδή τώρα, κυνήγι μαγισσών. Άκουσα φταίει η ουρανία. Έλα ρε Ματίνα και εσύ, το σπίτι είναι παλιό. Οι σωλήνες τα είχαν σαπίσει. Είχε έρθει η ώρα τους, αυτό είναι. Ναι, αλλά η κακιά ώρα έρχεται πάντα λίγο μετά την προειδοποίηση της φαρμακόγλωσσας. Η δεσποινή Ματίνα είναι το τέταρτο κρούσμα. Δηλαδή, πόσους ακόμη θέλεις, Ελένη, να δεις για να πιστείς ότι η φίλη σου είναι μια άλλη μάγισσα φούρκα. Αχ, βάλτε μου λίγο χέρι. Να σας βάλω χέρι. Δεσποινής. Γιατί το έχεις κλειστό το κινητό σου, ρε Μάνθο, σε ήθελα μαζί μου στο νοσοκομείο. Ποιο νοσοκομείο, βρε αγάπη μου, τι έπαθε το πόδι σου, Χριστός και Παναγία. Στην Οδυσσιόν, στο καλύτερό μου σημείο, εκεί που ρίαξα σκύλες της λύσας και κάνω να τρέξω προς τον Κυθερώνα, τρώω μια τούμπα και με παίρνουν σκοτή. Ναι, λέτε τα εσείς, εγώ τώρα έχω μια δουλίτσα. Αυτή η φίλη σου η ασφαλίστρια, λένε, με γλωσσόφαγε κακόχρονο να έχει. Εντάξει ρε παιδιά, παρά είναι πολλές οι συμπτώσεις, δεν λέω, αλλά δεν έχει συμβεί και σε όλους, έχει συμβεί. Στον Νικόλα δεν είπε στον μπαρ να προσέχει με τη μηχανή, πως πάθει τίποτα. Ο Νικόλας δεν έχει πάθει τίποτα. Οχ, τι μας λες ρε Ελένη, τι μας λες. Αυτή η γκαντέμο δεν είπε ότι θα πάω να πέσω σε λάδια. Σε λάδια πήγα και έπεσα και είχα ξεχάσει και πρώτη φορά το κράνος. Αυτή η ουρανία δεν είναι ουρανία. Είναι δαιμονία. Α, παράτα με κι εσύ, μωρέ, που είναι δαιμονία. Τέλος πάντων. Ναι. Έλα, βρε, ουρανία. Ναι. Φοβερή σύμπτωση. Την καλή στην κουβέντα είχαμε τώρα, ναι. Για σένα μιλάγαμε. Πολλά χρόνια θα ζήσεις, βρε. Για μας πάλι δεν το βλέπω. Άμα συνεχίσουμε να σε συναντάμε συχνά, δεν το βλέπω καθόλου. Τι πράγμα? Βρήκες ένα καινούργιο ασφαλιστικό πρόγραμμα νοσηλευτικό. Φτηνό, ε, για μένα. Μπράβο, ρε, ουρανία, μπράβο. Και θα έρθεις αύριο να μου το επιδείξεις. Καλά, ε, την επίδειξα. Ναι, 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 εντάξει, σε περιμένω, ουκρανία μου, ουρανία μου, ναι, σε περιμένω. Πρέντρε, λάθηκες, πες της ότι θα λείπεις αύριο. Και ωραία, και να μην έρθει αύριο, θα έρθει μεθαύριο, θα έρθει την άλλη εβδομάδα, θα έρθει ένα άλλο μήνα. Πες της ότι φεύγεις επιγόντως για μια άλλη χώρα. Και άμα το κάνεις κιόλας, ακόμη καλύτερα. Ωραία, δεν με παρατάτε όλοι σας, δεν με παρατάτε. Ελένη, θέλω να σου μιλήσω. Ελένη! Σ' ακούω, Ελένη, Ελένη, Ελένη. Άκουσε να σου πω, Κασόνα, σου απαγορεύω να μου κουβαλήσεις εδώ μέσα αυτό το φορέα καντεμιάς. Αν επιμένεις να την βλέπεις, Ελένη, να σε αντίεστε έξω. Σκάσε, ρε, σ' άκουσα, εντάξει. Αύριο δεν μπορώ να το αναβάλω τώρα γιατί θα καταλάβει για τίποτα, αλλά σου υπόσχομαι να μην ξαναπατήσει το πόδι εδώ μέσα. Έχει καλώς. Εγώ αύριο θα φροντίσω να είμαι κρυμμένος για να μην είμαι στην ακτίνα γρουσουζιάστης. Αλλά εσύ, Χριστιανή, δεν φοβάσαι για τη σωματική σου ακεραιότητα. Τι λες, αγόρι μου, τι λες. Η Ελένη δεν φοβάται τίποτα. Τι με γόρε, κανένα γυναικάκι της γειτονιάς να το ρίξω στα ξόρκια. Έρχομαι! Κάτσε ρε μόνο και στο δανείσαι, αγγίστε το όνομά σου. Θεώτε, Βασιλεία, συγχαρητή το καθέλημά σου. Πώς είναι ο δανός, πείτε συγχαρητή. Καλημέρα, Ελενίτσα. Καλημέρα, Βρανία μου. Τι λες? Τίποτα. Σε μία γάτα που πέρασε είπα ξου ξου, ξουτ, ξουτ από εδώ, ξουτ του παλιόγατα. Τι φοράς το λαιμό, Σελενίτσα, σκόρδα? Ναι, είναι σκόρδα. Καταρχήν για να μην με ματιάσουνε, γιατί έχω εγώ αυτό που το μάτι με πιάνει. Και πείτε γιατί είναι μόδα. Πάρα πολύ μεγάλη μόδα, ειδικά το καλοκαίρι. Η τελευταία μόδα λέει μαγιό, παρεό και σκόρδο στο λαιμό. Πολύ τρέντι. Στο χέρι τι κρατάς, σταυρό? Σταυρό, ναι, σταυρό, σταυρό. Σα κρατάω κάποιο ρωτά, κακό. Γιατί ξέρει, εγώ κατά βάθο είμαι πολύ παρεξηγημένο άτομο. Και θέλω να δείξω στον κόσμο, καταρχήν στον κόσμο να το δείξω, ότι εγώ είμαι τη Εκκλησία. Και κατά δεύτερον, ότι έχω πάει με το σταυρό μπροστά. Α, Ελενίτσα, εγώ ξέρω ότι είσαι υπέροχο κορίτσι. Δεν χρειάζονται αποδείξει, αγάπη μου. Σε ευχαριστώ, βρε. Σου στενικά και όλα τα κακά σκοπά. Σου στενικά και όλα τα κακά σκοπά. Εντάξει και τώρα. Με τη μια τύζη. Όχι καλέ. Είναι τσαντάκι, φοβερό τσαντάκι. Είναι και χωράει πάρα πολλά πράγματα μέσα. Έχει μεγάλη χωρητικότητα. Κοίτα.
Είναι φοβερό τσαντάκι. Δεν ξέρεις που έχουν βγάλει και το ανέκδοτο εκείνο εσύ με το ρηχτό σου κρέμετε το τσαντάκι. Τώρα πιάχα μου κάνεις. Όχι, καλέ λόγο τιμή. Κοίτα τη φοβερό τσαντάκι. Το έχει λανσάρει ο Χριστόδουλος. Λένε μου, εδώ μέσα σε όλη μια περίεργη τρέλα. Έχω ειδικό πρόγραμμα και για πνευματικά νοσήματα θέλεις. Τι ωραία που τα λες, ρε. Ουρανίτσα μου, να σου πω, δεν θέλω να σε στενοχωρήσω, αγάπη μου, αλλά μην έρχεσαι και ξανάρχεσαι εδώ, γιατί με τη δική μου την παρέα χαΐρη δεν θα βρεις. Αν μάθω εγώ ότι κάποιος ενδιαφέρεται, ξέρω το πω, θα σε ειδοποιήσω. Πάρα αυτά. Στους άλλους, εσύ πρέπει να το κάνεις αυτό το οικονομικό προγραμματάκι, αγάπη μου, γιατί άνθρωπος είσαι. Τη μία μέρα είσαι όρθια, την άλλη είσαι ξαπλωτή. Ξαπλωτή, ε. Να πω τον ακάθιστο. Πώς είναι ο ακάθιστος. Τι υπερμάχο στρατηγό τα νίκη. Μήπως έτσι ο συγκάτοικός ότι είμαι γρουσούζα. Μα πώς σου πέρασε αυτό το πράγμα από το νου, δεν μπορώ να καταλάβω. Πώς μου πέρασε. Δεν είμαι ηλίθια, αγάπη μου. Μόνο ηλίθια δεν είμαι. Με προσβάλλετε μπροστά στη μούρη. Τελείωσε λοιπόν. Φεύγω από εδώ μέσα. Δεν θα με ξαναδείς ποτέ στη ζωή σου. Τα ακούς ποτέ. Μάθινη, μωρέ, μη μου εξήγησες. Δεν ήθελα να στενοχωρέσω. Έλα βρε Ουρανία, αφού εγώ στο κάτω-κάτω δεν τα πιστεύω αυτά τα πράγματα. Σου στον νικάκι όλα τα κακά σκορπά, σου στον νικάκι όλα τα κακά σκορπά. Έφυγε έξω από εδώ ή όξω από εδώ. Έφυγε ρε συχαμένε, έφυγε. Με πειρέασες και τις φέρθηκα γαϊδουρινά. Και σε βιάσανε οι τύψεις, ε. Σε μένα καθημερινώς φέρεσαι γαϊδουρινά και δεν βλέπω να στεναχωριέσαι εκ των υστέρων. Ναι, γιατί εσένα τα θέλει ο κόλος. Αυτήν είσαι φέρθηκα άδικα. Εσένα και λίγα σου κάνω, ρε. Σου χρειάζονται περισσότερα. Για την ώρα μου χρειάζεται αυτό. Smile. Τι κάνεις εκεί, ρε. Αυτή η φωτογραφία, Ελενίτσα, θα είναι το κουβέντο. Ιδού η Ελένη η ατρόμητη, που δεν είναι καθόλου γυναικάκι και δεν πιστεύει στα μάτια και στις μασκαλίες. Φέρε τη φωτογραφική μηχανή, ρε παπαράτσι. Φέρ την εδώ, ρε τσουτσού. Ρουφιάνα, τι έπαθα. Πώς γίναμε έτσι, ρε παιδιά, σαν πτέρυγα του Κάτ γίναμε. Μωρή κατά κουζίνα, εσύ φταίς για όλα. Ευτυχώς αυτό μου το δαχτυλάκι δεν έχει πάθει ακόμα γκύλωση. Βάλ το δάχτυλο στη θέση του, Ελένη, μη στο σπάσω κι αυτό. Εγώ σου φταίω ή η φίλη σου, η γνωστή Βενζεβούλα που το είπε καθαρά. Η μια μέρα σε βρίσκει όρθια και η επόμενη σε βρίσκει ξαπλωτή. Ορίστε, σε ξάπλωσε. Ρε παιδιά, έκανα κλικ. Όλοι μας πάθαμε από κάτι επειδή δεν την ακούσαμε και δεν κάναμε ασφάλειες. Αν όμως υπογράφαμε τα συμβόλαια, δεν θα γινότανε τίποτα. Και επειδή ποτέ δεν είναι αργά, για καλό και για κακό, δεν κάνουμε εκείνες τις ασφάλειες που λέει η Ουρανία να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Εμένα αυτό δεν μου ακούγεται παράλογο. Ναι, ναι, θα το κάνω αυτό το συμβόλαιο. Εσείς θα το κάνετε, εμείς πώς θα το κάνουμε. Παιδιά, σε όσους δεν έχουν, δανείζω εγώ. Εμένα να μου κάνεις και ένα άλλο δάνειο. Γιατί τώρα κανένα μήνα θα είμαι στο κρεβάτι και δεν μπορώ να πάρω μεροκάματο. Ρε Μάνθο, δεν μου κάνεις και εμένα κανένα δάνειο για τη δόση της Χάρλεϊ. Κανένα φίλο ανίποτρο έχεις, ρε Μάνθο. Άσχετο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τους πελάτες που με εξασφαλίσατε. Δύο μέρες τώρα δεν προλαβαίνω να υπογράφω συμβόλαιο. Όλοι εκτός από εσάς ήρθαν. Εγώ αυτό το λέω καλή καρδιά. Εμείς αυτό το λέμε αυτοάμυνα. Τι είναι αυτά τώρα που λες, Ελένη? Ελένη, αυτό το δάχτυλό σου με εκνευρίζει στα μάλα, τέλος πάντων. Άντε, τελείωνε με αυτό το δάχτυλο. Τι να κάνω, αφού τελικά έπαθα γκύλωση. Άντε. Πάντως, κυρία Ουρανία, σας εξασφαλίσαμε με την Ελένη και άλλη πελατεία. Βεβαίως. Φτιάξαμε ένα κατάλογο, μια λίστα από φίλους τους οποίους πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε. Για να δω. Λοιπόν, Γιώργος Καλόφωνος. Βυζαντινολόγος, αντίπαλός μου. Με διαβάλλει συνεχώς στον καθηγητή της έδρας. Βενετία Τρομπέτα. Φίλη μου, πάρα πολύ φίλη μου. Μου έχει φάει τρεις γκόμενους στη Ρουφιάνα. Έτσι θέλω να την κάνω. Γιάννης Λάτσιος. Λοχαγός μου στο στρατό. Με είχε βάλει στο μάτι και με έβαζε συνέχεια να καθαρίζω τις καλλιόπες. Άλκης της Μαραγκουδάκη. Συμμαθήτριά μου. Στο διαγώνισμα των μαθηματικών δεν μ' άφησε να αντιγράψω η Ρουφιάνα και μ' αφήσανε στην ίδια τάξη. Και όλοι οι υπόλοιποι εχθροί σας είναι. Τότε γιατί με στέλνετε να τους κάνω ασφάλεια? Γιατί θέλουμε το καλό τους.